είπε και ο φίλος εδώ ο Θανάσης, με λένε Φλόρα Παπαδέδε, είμαι οικονομολόγος, δουλεύω 25 κοντεύω χρόνια στη ΔΕΗ και τα τελευταία χρόνια στον ΑΔΜΙΕ, αυτόν που φτιάχνει το καλώδιο, στον ανεξάρτητο διαχειριστή μεταφοράς ηλεκτρικής ενέργειας. Να ξέρουμε ότι είναι η στρατηγικότερη υποδομή μιας χώρας. Οι Αμερικανοί στη Ιουγκοσλαβία αυτό βομβάρδισαν πριν ξεκινήσουν οτιδήποτε άλλο, το οποίο αυτή τη στιγμή έχει βγει στη δημοκρασία και πουλιέται. Και αυτό. Λοιπόν, πάμε τώρα. Όπως είπαμε λοιπόν, είμαι οικονομολόγος, δεν είμαι περιβαλλοντολόγος, δεν είμαι μετεωρολόγος, δεν γνωρίζω για να σας πω αν ισχύει και υφίσταται όντως η κλιματική αλλαγή από τα αέρια θερμοκηπίου κλπ. Ή αυτό που λένε άλλοι ότι έτσι κι αλλιώς πάντα άλλαζε η θερμοκρασία στον πλανήτη. Υποτίθεται ότι η πράσινη ανάπτυξη, οι ανεμογεννήτριες και όλα αυτά ήρθαν για να σώσουν τον πλανήτη από την κλιματική αλλαγή που θα επέφερε η αύξηση του διοξιδίου του άνθρακα. Εγώ θα σας δείξω την κλιματική αλλαγή που επέφερε το πάρα πολύ ακριβό ρεύμα στο οποίο συνέβαλε τα μέγιστα η εγκατάσταση τόσων ανεμογεννητριών, λοιπόν, την ισχύουσα κλιματική αλλαγή από το μονοξίδιο του άνθρακα. Εδώ είναι το λεκανοπέδιο της Αθήνας. Και εδώ είναι οι υπόλοιπες χώρες, οι υπόλοιπες πόλεις, μεγάλες πόλεις της Ελλάδας, πέρσι τα Χριστούγεννα. Από τι είναι αυτό? Επειδή είναι πάρα πολύ ακριβό το ρεύμα και επειδή ο κόσμος δεν έχει πια εισοδήματα, είναι γεμάτος φόρους κλπ. Καίει ό,τι βρει. Και έτσι έχουμε την κλιματική αλλαγή στη χώρα μας από το μονοξίδιο. Κλείνω λοιπόν αυτή την παρένθεση περί κλιματικής αλλαγής και θα πω εισαγωγικά κάποια πράγματα. Στα τέλη της δεκαετίας του 80 εμφανίστηκε καταρχήν στη Μεγάλη Βρετανία, μητέρα όλων των ιδιωτικοποιήσεων παρέα με τη Θάτσερ, ένας νεόκοπος όρος, η απορρίθμιση, deregulation των αγορών, που στην Ελλάδα μεταφράστηκε κατ' εφημισμόν ως απελευθέρωση. Σε απλά ελληνικά σημαίνει εξίσου απλά την ιδιωτικοποίηση και τη διάλυση ολόκληρου του πλαισίου λειτουργίας μαζί με τις επιχειρήσεις που παρήγαγαν και εξασφάλιζαν για όλους τους πολίτες δημόσια και γι' αυτό κοινωνικά αγαθά. Δηλαδή τα βασικά είδη πρώτης ανάγκης για ένα σύγχρονο άνθρωπο, όπως το νερό, το ρεύμα, οι μεταφορές, τα σχολεία, τα νοσοκομεία. Η λεγόμενη λοιπόν απελευθέρωση παρήγαγε με τη σειρά άλλους δύο νεόκοπους όρους. Ο πρώτος φιγουράρει πάνω από 15 χρόνια τώρα στα πρωτοσέλιδα των εφημερίδων με πηχαίους τίτλους και λέγεται πράσινη ανάπτυξη, που συνέβαλε τόσο στη χώρα μας όσο και σε κάθε χώρα που εφαρμόστηκε, και θα δούμε πιο κάτω, στο πιο αντιοικονομικό, πανάκριβο, ενεργοβόρο και περιβαλλοντοκτόνο μοντέλο ηλεκτροδότησης στα παγκόσμια χρονικά. Ο δεύτερος όρος εμφανίζεται μόνο σπάνια και μόνο στα ψηλά γράμματα των εφημερίδων και είναι η ενεργειακή φτώχεια, η αδυναμία ενός νοικοκυριού να αντεπεξέλθει στο κόστος ενέργειας που χρειάζεται και να στερείται το ρεύμα, τη θέρμανση. Στη Μεγάλη Βρετανία, μετά από 15 χρόνια ιδιωτικοποίησης των πάντων και πράσινης ανάπτυξης, 7 εκατομμύρια νοικοκυριά βρίσκονται σε ενεργειακή ένδυα. Στη Γερμανία του πράσινου θαύματος, τα αντίστοιχα νοικοκυριά αριθμούν σε 5,3 εκατομμύρια. Στην Ελλάδα, μέσα σε 2 χρόνια, 2009-2011, εκτινάχθηκαν από 96.000 σε 2 εκατομμύρια νοικοκυριά, εκ των οποίων στα 320.000, 360 έχει πάει τώρα, να το διορθώσω κι εγώ εδώ, λοιπόν, στα 360.000 έχει ήδη διακοπεί πλήρως η ηλεκτροδότηση και η θέρμανση. Μετά λοιπόν από αυτή τη μικρή γενική εισαγωγή, αναγκαία κατά τη γνώμη μου, γιατί η ανεμογεννήτρια δεν είναι απλά ένας βιομηχανικός όγκος που χαλάει την αισθητική μας και δολοφονεί την ορνηθοπανίδα μας και τον τουρισμό μας, πράγματα εξαιρετικά σημαντικά βέβαια από μόνα τους, μα μια οργανωμένη πολιτική ή μπίζνα ορθότερα που οδηγεί εκατομμύρια ανθρώπους πίσω στο σκοτάδι, που αρπάζει και δεσμεύει τη γη και τα νερά ολόκληρων περιοχών και λαών, εμποδίζοντας για 20, 30, 50, ο Θεός ξέρει πραγματικά πόσα χρόνια
θα εμποδίζει βασικές προοπτικές ανάπτυξης όπως η αγροτική, η κτηνοτροφική, η μελισσοκομεία, ο τουρισμός και ό,τι άλλο θέλετε. Εδώ λοιπόν βλέπετε τα εγκαταλελειμμένα, βλέπετε είναι από τον Economist, λοιπόν τα εγκαταλελειμμένα αιωλικά πάρκα στις πρώτες περιοχές που άρχισαν να εγκαθίστανται. Εδώ είναι στο Palm Springs στην Καλιφόρνια. Λοιπόν, για τα οποία φυσικά εκεί μένουν να σαπίζουν, να καταστρέφουν, δεν υπάρχει καμία πρόβλεψη, ούτε καμία εταιρεία υποχρεώνεται να τα ξυλώσει μετά ή να πάρει τα πετά. Λοιπόν, διαβάζω το σχόλιο του Economist. Τα αιωλικά πάρκα της Καλιφόρνια, που τότε συνιστούσαν το 80% της παγκόσμιας ηλεκτροπαραγωγής από ανεμογεννήτριες, σταμάτησαν να λειτουργούν πολύ νωρίτερα από τη Χαβάη το 2008. Στις περιοχές με το μεγαλύτερο ανεμοδυναμικό στην εμφύλιο, πάνω από 14.000 ανεμογεννήτριες είναι απλώς παρατημένες, με τα βιομηχανικά σκουπίδια που γυρίζουν με τον άνεμο και δεν παράγουν τίποτα εκτός από μικρά πουλιά. Εδώ μπορείτε να δείτε αντίστοιχα σε άλλες περιοχές των ΗΠΑ. Και εδώ μπορείτε να δείτε ποιοι ήταν οι κερδισμένοι από τα χρηματιστήρια κλίματος, τα χρηματιστήρια της κλιματικής αλλαγής και το εμπόριο δικαιωμάτων αερίων ρήπων ή το εμπόριο αέρα κοπανιστού. Λοιπόν, για ένα περίεργο τρόπο, η BP, η Shell και η ESSO, ξέρετε, αυτοί που σφάζουν στην Ιγυρία και καίνε τα δάση στην Ινδονησία, λοιπόν, ήταν οι πρωτοπόροι της κλιματικής αλλαγής και βγάλαν και 69,2 δις ευρώ την τριετία 2005-2008. Μπορείτε να το δείτε. Λοιπόν, να σημειώσω επίσης, έχει ενδιαφέρον, από το Der Spiegel, το γνωστό γερμανικό έγκριτο περιοδικό, Απρίλης του 2014, έγινε στις Βαβαρικές Άλπεις ένα δημοψήφισμα σε σχέση με τους τουρίστες που πηγαίνανε εκεί. Λοιπόν, αποδείχτηκε λοιπόν ότι ο τουρισμός έπεσε μείον 35% και απάντησαν σε αυτό οι Γερμανοί τουρίστες ότι προτιμάει να βλέπει πράσινο και όχι πάνελς και ανεμογεννήτριες. Αυτά για τη Γερμανία. Πάμε λοιπόν να δούμε επί της ουσίας τον ρόλο των αιωλικών εταιριών, θα έλεγα εγώ, γιατί δεν φταίει τίποτα ποτέ το μηχάνημα, λοιπόν, σε αυτό τον παραλογισμό. Καταρχήν λοιπόν να ξέρουμε ότι τα αιωλικά πάρκα δεν παράγουν ρεύμα, εγχέουν ρεύμα. Ποια είναι η διαφορά? Η διαφορά είναι εξής. Βγάζουν ρεύμα, να το πω απλοϊκά, άμα φυσήξει και για όσο κρατήσουν οι ρηπές του ανέμου. Δεν μπορούν δηλαδή να συμβαδίσουν με τις πραγματικές ανάγκες ηλεκτροδότησης μιας χώρας, μιας πόλης, μιας επιχείρησης, ενός νοικοκυριού που απαιτούν ηλεκτρικό ρεύμα συχνότητας 50 Hz 24 ώρες το 24ωρο. Εγχέουν ρεύμα στοχαστικά, όπως λέγεται, δηλαδή τυχαία, κοινώς όποτε μπορούν αυτά και όχι όποτε τα χρειαζόμαστε εμείς. Μ' αρέσει να αναφέρω ένα παράδειγμα μιας πολύ αγαπητής φίλης κάτω στην Κρήτη, με πολύ μεγάλη οικολογική συνείδηση, που έφυγε κάποια στιγμή από την Αθήνα, είχε και τα χρήματα η γυναίκα, έφτιαξε ένα πολύ ωραίο σπίτι και αποσυνδέθηκε από τη ΔΕΗ και αποφάσισε ότι θα το ηλεκτροδοτεί με φωτοβολταϊκά και έβαλε και μια ανεμογεννήτρια. Ναι, πάρα πολλές φορές λοιπόν την παίρνει τηλέφωνο και σου λέει: sorry, τώρα δεν μπορώ να μιλήσω γιατί τώρα έχει ήλιο και πρέπει να βάλω πλυντήριο. Φανταστείτε λοιπόν να ηλεκτροδοτεί έτσι κάθε εργαζόμενη γυναίκα το σπίτι της. Και επίσης εδώ να θέσω το εξής ερώτημα. Ας το σκεφτούμε. Με τι ηλεκτροδοτούνται οι εταιρείες, οι βιομηχανίες που κατασκευάζουν ανεμογεννήτριες και φωτοβολταϊκά πάνελ? Από ανεμογεννήτριες και φωτοβολταϊκά που κατασκευάζουν? Όχι, γιατί θέλουν να τα κατασκευάζουν. Από εκείνο το βρώμικο ρεύμα του δικτύου. Γιατί αυτό μπορεί να εξασφαλίσει ηλεκτροδότηση. Συνεχίζουμε λοιπόν. Και όταν εγχέουν, ξαναλέω, δεν παράγουν ρεύμα, πάλι δημιουργούν πρόβλημα.
Σύμφωνα με τον νόμο 3468 του 2006 και ξανά με τον νόμο 3851 του 10, τον περιβόητο νόμο Μπυρμπίλη, όποτε οι φτερωτές βγάλουν ρεύμα, η ΔΕΗ είναι υποχρεωμένη να το αγοράσει και μάλιστα κατά προτεραιότητα. Ακόμα και αν είναι στις 2, στις 3, στις 4 τα χαράματα και δεν το χρειάζεται κανείς. Και εμείς σαν καταναλωτές το χρυσοπληρώνουμε παρότι δεν το χρειαστήκαμε. Για να έχουμε μέτρο σύγκρισης, η μεσοσταθμική τιμή της μεγαβατόρας, 1000 κιλοβατόρες δηλαδή, που πληρώνουμε για ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, έχει φτάσει με στοιχεία του ΛΑΓΕ τα 197 ευρώ ανά μεγαβατόριο. Την ίδια στιγμή η ΔΕΗ πουλά πανάκριβα φυσικά, αλλά μην ξεχνάμε ότι έχει ιδιώτες μετόχους να πλουτίσει και υποψήφιους αγοραστές να πρικίσει, 120 ευρώ τη μεγαβατόρα. 200 με 120. Πάμε. Τρίτον, οι ανεμογεννήτριες αλλά και τα φωτοβολταϊκά εμπροκειμένου δεν υποκαθιστούν συμβατικές μονάδες, δηλαδή θερμική ισχύ, τις βρώμικες που λένε. Στην πραγματικότητα, για κάθε ένα μεγαβατόριο που ίσως μας κάνουν τη χάρη να εγχύσουν, όποτε φυσήξει, πρέπει να υποστηρίζεται από περίπου 1 μεγαβάτ θερμικής ισχύως. Παρότι λοιπόν αυτή τη στιγμή στο σύνολο της χώρας έχουμε ξεπεράσει τα 4.500 ΜΒ εγκατεστημένης ισχύως από ΑΠΕ, δηλαδή όσο το 25% της ΔΕΗ είναι ήδη εγκατεστημένα από ΑΠΕ, η συνεισφορά τους είναι της τάξης του 16% και η απόδοσή τους στο ισοζύγιο, έτσι, δηλαδή πόσο ηλεκτροδοτούν τη χώρα μας. Λοιπόν, και η απόδοσή τους, το πόσο δηλαδή παράγουν σε σχέση με την ονομαστική τους ισχύ, στο 20 με 25%. Πράγματι καταλαμβάνουν πολύ περισσότερο τόπο για αυτό που παράγουν. Η χώρα ηλεκτροδοτείται με ασφάλεια πάντα από λιγνίτη. Το εννεάμινο μάλιστα του 14, Γενάρη-Σεπτέμβρη, η συμμετοχή της λιγνητικής παραγωγής στο ισοζύγιο ανήλθε από το 46 που βρισκόταν τα προηγούμενα χρόνια στο 55%, δηλαδή σε επίπεδα 2008. Να δούμε λοιπόν όμως τώρα ένα άλλο ενδιαφέρον πράγμα. Από τι ηλεκτροδοτείται η Γερμανία? Ο πρωτοπόρος της πράσινης ανάπτυξης. Η πηγή είναι από τον ΟΣΑ, μπορείτε να το βρείτε ανά πάσα στιγμή στο διαδίκτυο. Λοιπόν, και βλέπετε ότι αυτό το σκούρο λέει conventional thermal. Και βλέπετε και πόσο είναι η παραγωγή από ανεμογεννήτριες, 8% είναι το μπλε. Λοιπόν, από ωραιότατο κάρβουνο, 12.000 ΜΒ από λιγνίτη κατασκευάζει, εργοστάσια δηλαδή, τα επόμενα 3 χρόνια η Γερμανία. Λοιπόν, τι ποσοστό λοιπόν? 60% στην πράσινη Γερμανία. Για να δούμε και την πράσινη Δανία. Λοιπόν, αυτά είναι παλιότερα. Λοιπόν, ας μείνουμε εκεί να συνεχίσουμε. Να πούμε τώρα εδώ επίσης ότι τι θερμικά χρειάζονται για να συλλειτουργούν, να υποστηρίζουν δηλαδή τη λειτουργία των ΑΠΕ και κυρίως των ανεμογεννητριών. Άνθρακας, λιθάνθρακας, λιγνίτης, πυρηνικά, δηλαδή φθηνές μονάδες παραγωγής, όχι, δεν μπορούν. Δεν μπορούν να παρακολουθήσουν τις τυχαίες αυξομοιώσεις τους. Τα νερά μπορούν, αλλά τα νερά, τα υδροηλεκτρικά δηλαδή, είναι έργα πολλαπλού σκοπού, έτσι φτιαχτήκανε, όχι για να παράγουν ρεύμα, αλλά παράγοντας ρεύμα κυρίως να υδροδοτούν, να αρδεύουν, να διαχειρίζονται τα νερά, να αποφεύγονται οι πλημμύρες κλπ. Και από αυτά ζουν ολόκληρες περιοχές αγροτικές της χώρας μας. Θα ήταν έγκλημα αυτή η κοινή ωφέλεια να διοχετευτεί για να υποστηρίζει την κερδοφορία με τις επιδοτήσεις των ιδιωτών των ΑΠΕ. Μόνο λοιπόν μονάδες ακριβού και εισαγόμενου φυσικού αερίου ή και πετρελαίου και μάλιστα ανοιχτού κύκλου. Όχι το καζάνι του αερίου, του εργοστασίου στο Αλιβέρι, μόνο η αεριοστρόβιλη του, το πιο ακριβά κομμάτι. Για να το κάνουμε κατανοητό, πολύ απλά αυτό πώς λειτουργεί, λοιπόν, φανταστείτε
ότι φανταστείτε το αυτοκίνητό σας. Σημαίνει δηλαδή οι θερμικές μονάδες δεν σβήνουν, δεν πάθουν όταν φυσάει ο αέρας και παράγουν τα αιωλικά πάρκα. Φανταστείτε ότι έχετε το αυτοκίνητό σας λοιπόν συνεχώς 24 ώρες το 24ωρο στο ρελαντί. Όταν σταματήσει να φυσάει το ανεβάζετε στις 60.000 στροφές, μετά πάλι κάτω, μετά πάλι πάνω, μετά πάλι έτσι, μετά πάλι αλλιώς. Και θα ρωτήσω το πολύ απλό πράγμα. Πόση βενζίνη θα κάψει με αυτόν τον τρόπο το αυτοκίνητό σας και πόσα χρόνια θα ζήσει το αυτοκίνητό σας. Άλλωστε ότι δεν υποκαθιστούν λοιπόν θερμική ισχύ, το παραδέχεται ως και το λόμπι των επιχειρηματιών ενέργειας, που αλλιώς ονομάζεται Ανεξάρτητη Ρυθμιστική Αρχή Ενέργειας, στις τελευταίες προτάσεις αναδιοργάνωσης της αγοράς τον Νοέμβριο του 2012. Είναι διαπιστωμένο δηλαδή ακόμα και από αυτούς που εισήγαγαν αυτή την πολιτική ηλεκτροδότησης. Το επόμενο ερώτημα. Θα έχουμε ρεύμα βάζοντας ανεμογεννήτριες? Παραθέτω τη μελέτη επάρκειας ισχύως συστήματος 2013-2020 του ΑΘΜΙΕ, του κατά νόμο δηλαδή αρμόδιου να φροντίζει για την ασφάλεια ηλεκτροδότησης της χώρας, η οποία λέει σε όλα τα σημεία αναφοράς η συμβολή των αιωλικών στην κάλυψη του φορτίου θεωρείται ίση με 10% της συνολικής ισχύως τους. Κοινώς, για κάθε 100 ΜΒ που γεμίζουν τον τόπο, δίνουν 10. Ποιος νοήμων άνθρωπος θα δεχόταν να ηλεκτροδοτήσει οτιδήποτε με αξιοπιστία 10%? Θα μπαίνατε σε πλοίο με αξιοπλοεία 10%? Πάμε τώρα σε ένα ακόμα πιο ενδιαφέρον συνήθως. Πόσο πληρώνουμε και θα πληρώνουμε? ΕΤΜΕΑΡ, στη δεξιά στήλη του λογαριασμού του ρεύματός σας. Ειδικό τέλος μείωσης εκπομπών αερίων ρήπων, το πρώην τέλος ΑΠ. Η επιδότηση μέσω από αυτό το τέλος που πληρώνουμε στο λογαριασμό μας προς τις εταιρείες που εγκαθιστούν αιωλικά και φωτοβολταϊκά. Λοιπόν, αύξηση 125% επιπλέον στα νοικοκυριά από 1η Τετάρτου 14, η τελευταία αύξηση που πήρε, 140% στις υπόλοιπες χρήσεις, αγροτικό, εμπορικό, βιοτεχνικό κλπ. Συνολικά τα 3 τελευταία χρόνια η αύξηση του τέλους στο ρεύμα που εισπράττουν οι μεγαλοεπιχειρηματίες στον ΑΠΕ ξεπέρασε το 3.500%. 26,3 ευρώ ανά μεγαβατόρα για κάθε νοικοκυριό. Δηλαδή για κάθε κατανάλωση 1.000 κιλοβατόρες από το λογαριασμό σας, τα 26 ευρώ που πληρώνετε πάνε στον Κοπελούζο, το Μυτιληναίο, τον Μπόμπολα, την Ενέλ κλπ. Δεν ξέρω ποιον, για τις ΑΠΕ που έχουν γεμίσει την πατρίδα μας. Πάμε τώρα. Διασύνδεση Πολυπόταμος Νέα Μάκρη. Ένα καλώδιο μεταφοράς υψηλής τάσης που δεν χρειάζονταν για τις ανάγκες ηλεκτροδότησης της χώρας. Μια ακριβή υποθαλάσσια διασύνδεση που εξυπηρετεί μόνο τις ανάγκες κερδοφορίας των εταιριών ΑΠΕ και για όσο αυτές θα επιδοτούνται με το προνόμιο της πανάκριβης εγγυημένης τιμής. Όπως γνωρίζετε, σε αυτά τα mail που στέλνει η Τρόικα και διοικεί τη χώρα, ζητείτε να μειωθείτε, να πάψει να υπάρχει και η εγγυημένη τιμή στις ανεμογεννήτριες. Ένα κοστοβόρο λοιπόν έργο που ξεκίνησε με προϋπολογισμό 62 εκατομμύρια ευρώ, αυξήθηκε σε 82,5 εκατομμύρια ευρώ και φαίνεται ότι θα ξεπεράσει τα 100 εκατομμύρια ευρώ. Το έργο υποτίθεται ότι συγχρηματοδοτείται από τους χρήστες, δηλαδή από τους κατόχους άδειας παραγωγής ΑΠΕ. Μέχρι σήμερα δεν έχουν δώσει ούτε σεντ παρά μόνο εγγυητικές επιστολές. Τέλος του 2014 αναμένεται η ηλέκτριση του καλωδίου και οι εταιρείες ΑΠΕ θα κληθούν εντός 3 μηνών να υπογράψουν συμβάσεις και να πληρώσουν το κόστος συμμετοχής τους, το οποίο είναι 150.000 ευρώ ανά μεγαβάτ που θα εγκαταστήσουν. Πριν από 3 εβδομάδες, λοιπόν, στο Energy Press, ένας τέλεχος μεγάλης εταιρείας που έχει αδειοδοτήσει στην περιοχή σας και είναι από εκείνες που συμμετέχουν στο project, δήλωσε: όσο εύκολο είναι να το λες, τόσο δύσκολο είναι να βρεις σήμερα τα λεφτά. Τι σημαίνει αυτό για τον καταναλωτή? Για όλους εμάς δηλαδή. Έτσι κι αλλιώς 2,5% επιπλέον αύξηση στη χρέωση χρήσης συστήματος στο λογαριασμό του. Στο δεξί κουτάκι και αυτό του λογαριασμού σας.
Τώρα έχετε πολλές χρεώσεις. Δεν είναι εκείνη η παλιά κακή κρατική ΔΕΗ που είχε μια χρέωση και τέλειωνες. Τώρα υπάρχει διαφάνεια. Λοιπόν, και βέβαια αν τελικά οι εταιρείες ΑΠΕ με αυτή τη δύσκολη κατάσταση δεν βρουν οι καημένες τα λεφτά, εννοείται ότι το μερίδιο της συμμετοχής του στο κόστος του καλωδίου, ποιος θα το επομιστεί? Το γνωστό υποζύγιο. Λοιπόν, το υποθαλάσσιο καλώδιο είναι υποτάσσει 150 kV και έχει χωρητικότητα 2x200 MVA. Μη σας μπερδεύω με αυτά τα πράγματα. Στην πράξη δηλαδή είναι δύο, ας το πούμε έτσι, καλώδια με δυνατότητα μεταφοράς, να το μεταφράσουμε απλά σε ΜΒ, 300 με 360 ΜΒ. Το καλώδιο δεν θα μεταφέρει βέβαια ενέργεια μόνο από την Κάριστο, μα από όλη την νότια Εύβοια και τα νησιά. Ας πούμε όμως ότι από τη Δημοτική Ενότητα Καρίστου θα αντλείται η μισή χωρητικότητα του καλωδίου, δηλαδή περίπου 180 ΜΒ. Για να παραχθούν 180 ΜΒ, για να έχει δηλαδή το καλώδιο οικονομικότητα να βγάλει τα λεφτά του, χρειάζεται να εγκατασταθούν τουλάχιστον 720 ΜΒ από ανεμογεννήτριες, γιατί όπως είπαμε παραπάνω και θα ξαναπούμε και αναλυτικά πάλι παρακάτω, παράγουν maximum το 25% της ονομαστικής τους ισχύως. 720 ΜΒ ανεμογεννήτριες σημαίνει περίπου 11.000 στρέμματα. Είναι 15 τετραγωνικά μέτρα ανά εγκατεστημένο κιλοβάτ. Τι σημαίνει αυτό τώρα για τις χρήσεις γης και κυρίως για τις αξίες γης της περιοχής σας και μάλιστα στο διηνεκές, όπως είδαμε, γιατί εκεί θα μείνουν αυτά, όπως είδαμε και στις ΗΠΑ. Πάμε τώρα στα αντισταθμιστικά ωφέλη για τους δημότες και τους οργανισμούς τοπικής αυτοδιοίκησης. Κυκλοφορούν πάρα πολλοί μύθοι για τα έσοδα που θα φέρει η εγκατάσταση ανεμογεννητριών στους κατοίκους και στους δήμους ή ότι οι κάτοικοι των χωριών κοντά στα αιωλικά πάρκα δεν θα πληρώνουν λογαριασμούς στη ΔΕΗ. Για να δούμε. Και μιλάω για την αποζημίωση που προβλέπει για την τοπική κοινωνία ο νόμος. Το τέλος λοιπόν παραγωγού ΑΠΕ με βάση τους νόμους 3468 του 6 και 3851 του 10 καθορίζεται ως το 3% της προ-ΦΠΑ τιμής πώλησης της ενέργειας που θα εγγύσουν πραγματικά οι ανεμογεννήτριες στο δίκτυο. Όχι την ονομαστική τους ισχύ την εγκατεστημένη, τι πραγματικά θα βγάλουν. Λοιπόν, για να δούμε. Από αυτό λοιπόν το 3%, 1% εισπράττουν οι δημότες των δήμων που εγκαθίστανται ΑΠΕ μέσω της μείωσης του λογαριασμού της ΔΕΗ. 0,3% πηγαίνει στο πράσινο ταμείο. Τι είναι το πράσινο ταμείο? Γκουγκλάρετε το στο διαδίκτυο, θα το δείτε και είναι πάρα πολύ ωραίο. Είναι μια ΜΚΟ που η τελευταία της δράση είναι δανεισμός ποδηλάτων στα Λεχενά. Δεν κάνω πλάκα. Μπείτε και δέστε. Λοιπόν, 1,35% στο πρωτοβάθμιο ΟΤΑ που φιλοξενεί της ΑΠΕ και 0,35% στους πρωτοβάθμιους ΟΤΑ που περνάει η γραμμή σύνδεσης. Να σημειώσουμε από το 2010 που ισχύει ο νόμος δεν έχει καταβληθεί ούτε ένα σεντ από αυτά τα αντισταθμιστικά ωφέλη σε κανένα δήμο και σε κανένα κάτοικο της χώρας, γιατί ακόμα το ΙΠΕΚΑ δεν έχει βγάλει απόφαση που να εντέλει τις εταιρείες να τα πληρώσουν. Ας υποθέσουμε λοιπόν τώρα να πάμε να το κάνουμε, τι θα βάλει ρε παιδί μου ο καθένας στην τσέπη. Με βάση τα σημερινά υπολειτουργία αιωλικά πάρκα στη Νότια Εύβοια που ρώτησα τα παιδιά, όπως μου είπαν είναι ονομαστικής ισχύως 217 ΜΒ, αυτό σημαίνει με βάση τα παραπάνω που είπαμε μείωση ανακάτοικο 28 ευρώ το χρόνο. Λοιπόν, ας υποθέσουμε τώρα λοιπόν ότι εδώ γίνεται παράδεισος και καθίσταται 720 που είπαμε ότι απαιτούνται, το maximum που μπορεί να πάρει το καλώδιο, ΜΒ αιωλικών. Για να δούμε. Αν τα μετρήσουμε με βάση την απόδοσή τους, ότι παράγουν το 25% της ονομαστικής τους ισχύως, κάνουμε τους πολλαπλασιασμούς, όποιος θέλει μην τρώω το χρόνο να του τα δείξω μετά, εύκολα είναι, απλά νουμεράκια. Λοιπόν, βγαίνει ότι το όφελος είναι 92 ευρώ το χρόνο μείωση στο λογαριασμό του ρεύματος. Με βάση τη συμμετοχή του στο ισοζύγιο ηλεκτροπαραγωγής της χώρας που είπαμε ότι είναι 16%, βγαίνει 59 ευρώ το χρόνο, για τα 720 μιλάω, έτσι.
και με βάση τη μελέτη του ΑΔΜΙΕ για 10% απόδοση η ετήσια μείωση ανακάτοικο είναι 36 ευρώ το χρόνο. Και αυτά φυσικά αν δώσει εντολή το Υπουργείο και αν συμμορφωθεί η εταιρεία. Την ίδια στιγμή μια τετραμελής οικογένεια με μέση κατανάλωση 2.500 κιλοβατώρες το τετράμινο θα πληρώσει στο λογαριασμό της ΔΕΗ μόνο για το ΕΤΜΕΑΡ που λέγαμε, θα πληρώσει, δηλαδή θα επιδοτήσει αυτές τις εταιρείες που θα τις επιστρέψουν το 1%, λοιπόν 197,25 ευρώ το χρόνο. Με 200 ευρώ θα επιδοτεί το νοικοκυριό την εταιρεία που θα του επιστρέφει, θα του κάνει μείωση στο λογαριασμό, στην καλύτερη περίπτωση, αν πούμε ότι θα παράγουν το 25%, 168 ευρώ, στην χειρότερη περίπτωση θα μπαίνει και μέσα από 56 έως 80 ευρώ. Λοιπόν, αυτά είναι τα ωφέλη για την τοπική κοινωνία. Λοιπόν, όσο για θέσεις εργασίας, να δώσουμε ένα πολύ πρόσφατο παράδειγμα, το οποίο δημοσιεύτηκε και με πηγαίους τίτλους και αυτό στις εφημερίδες, δεν καταλαβαίνω μερικές φορές. Λοιπόν, τα 250 ΜΒ που επιδιώκει να εγκαταστήσει η εταιρεία του Κοπελούζου σε άνδρο-τίνο πάρον άξο θα προσφέρουν και στα 4 νησιά 3 μόνιμες θέσεις εργασίας. Ούτε μία για κάθε νησί. Και για να μην ξεχνιόμαστε, ανοίγουν δρόμους, ρίχνουν τσιμέντα, βάζουν βιομηχανικές εγκαταστάσεις που ονομάζονται ανεμογεννήτριες. Λοιπόν, οι αιτήσεις για αιωλικά πάρκα στη Δημοτική Ενότητα Καρίστου από μια πρόχειρη ματιά που έριξα στη ΡΑΗ ξεπερνούν τα 1150 ΜΒ και μετά δεν τελειώσαμε. Αυτά πρέπει να συνδεθούν με το δίκτυο. Νέοι πυλώνες, νέες κολόνες, νέες απαλωτριώσεις και δουλείες και όχι πια από το ελληνικό δημόσιο, μα από ιδιωτικές εταιρείες. Ανεμογεννήτριες, αιωλικά πάρκα, πράσινη ανάπτυξη δεν πρόκειται στην πράξη παρά για την πλέον απελευθερωμένη κερδοσκοπία πάνω σε ένα βασικό αγαθό όπως το ρεύμα για να επιδοτούνται αδρά από την τσέπη των Ελλήνων φορολογουμένων, μάλλον και ως φορολογουμένων και ως καταναλωτών, οι ιδιωτικές επιχειρήσεις και ενεργειακά μονοπόλια. Energys Nouvelles, θυγατρική του γαλλικού κολοσσού EDF, της Electricité de France, αυτή είναι η μεγαλύτερη από τους 5 αδελφούς. Θυμάστε τις 7 αδελφές του πετρελαίου. Μπράβο, τώρα έχουμε και τους 5 αδελφούς της ηλεκτρικής ενέργειας που κάνουν τα παγκόσμια ολιγοπόλια. Αυτή είναι η μεγαλύτερη. Λοιπόν, Μυτιληναίος, Μπόμπολας, Κοπελούζος που επιδοτούνται αδρά και κερδοσκοπούν και με τον αέρα και με το αέριο. Όπως θα δούμε, γιατί οι ίδιοι έχουν και τις μονάδες φυσικού αερίου. Λοιπόν, και σύντομα και με το λιγνίτη και τα νερά μας, αν περάσουν τα νόμε, αλλά μη σας φάω το χρόνο με αυτά. Λοιπόν, μπορείτε να δείτε λοιπόν εδώ τις επιδοτήσεις τους. 5,2 δις ευρώ κρατική επιδότηση, από τις τσέπες μας δηλαδή, μέσα σε 5 μόνο χρόνια. Στα 5 χρόνια της κρίσης, οι εταιρείες ΑΠΕ και οι ιδιωτικές μονάδες φυσικού αερίου επιδοτήθηκαν με 4,5 δις ευρώ η πρώτη και 775 εκατομμύρια ευρώ η δεύτερη. Δηλαδή όσο ο ετήσιος τζίρος της μεγαλύτερης βιομηχανικής επιχείρησης της χώρας, της ΔΕΗ, ή όσο το 3,1% του ΑΕΠ, του ακαθάριστου εθνικού προϊόντος της χώρας. Αν αυτά τα χρήματα δίνονταν στην πραγματική οικονομία, στον αγρότη, στο βιοτέχνη, για δημόσιες επενδύσεις, σίγουρα θα είχαμε λιγότερους από 2 εκατομμύρια ανέργους και 500.000 μετανάστες, κυρίως δηλαδή τα παιδιά μας. Ο ανορθολογισμός και το δόγμα της πράσινης ανάπτυξης, μαζί με τη διάλυση και την εκποίηση των κομματιών της ΔΕΗ, θα μας οδηγήσουν πραγματικά σε μια απελευθερωμένη αγορά και στη μετατροπή του ηλεκτρικού σε πανάκριβη πολυτέλεια. Η προηγούμενη φορά που η Ευρώπη και η Ελλάδα είχαν απελευθερωμένη αγορά ηλεκτρικής ενέργειας ήταν από το 1880 έως το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Το 1950, στην Ελλάδα δηλαδή, πριν την ίδρυση της ΔΕΗ, υπήρχαν 385 εταιρείες παραγωγής και διανομής ηλεκτρικού ρεύματος. Είχαμε τότε μια πλήρως ανταγωνιστική και πλήρως αποκεντρωμένη αγορά. Τι δεν είχαμε? Ηλεκτρικό ρεύμα.
Γι' αυτό και το πρώτο έργο, για να βγει η χώρα μας από την κρίση και την καταστροφή της κατοχής και του εμφυλίου, ήταν η συγκρότηση της ΔΕΗ καθολικά κρατικής, που εξηλέκτρισε όλη τη χώρα και της εξασφάλισε ρεύμα ποιοτικό 24 ώρες το 24ωρο και όχι όσο φυσάει, όσο έχει ήλιο ή όποτε και όπου θέλει να πουλήσει ο κερδοσκόπος. Ας υπερασπίσουμε λοιπόν όλοι μαζί ό,τι είναι δικό μας, κάθε τι δικό μας, και τον τόπο μας, εν προκειμένου την Κάριστο, και τη δημόσια περιουσία μας. Δεν είναι απλά 1, 5, 10 ανεμογεννήτριες. Είναι τα βουνά μας που ισοπεδώνονται, οι παραλίες μας που πουλούνται, τα νοσοκομεία μας που κλείνουν, τα σχολεία που κλείνουν, η προσωπική μας περιουσία που χαρατσώνεται, το χωράφι που παίρνει η εταιρεία αιωλικών, τα νερά που ιδιωτικοποιούνται και δεσμεύονται για αντλησιοταμίευση. Μπορεί να μην γίνουν όλα αυτά τα φαραωνικά αιωλικά πάρκα και δεν θα γίνουν τόσες χιλιάδες μεγαβάτ. Θα έχουν δεσμεύσει όμως τη γη μας, και ορεινή και παιδινή, και το νερό μας, και αλμυρό και γλυκό. Γη και είδωρ. Αυτά ζητά κάθε κατακτητής. Αυτά ζητάνε οι κερδοσκόποι και οι σωτήρες μας δανειστές. Γη και είδωρ για ειδικές οικονομικές ζώνες. Γη και είδωρ λοιπόν από όλους τους Έλληνες. Οι αρχαίοι ημών πρόγονοι Σπαρτιάτες, όταν οι αγγελιαφόροι των Περσών τους ζήτησαν γη και είδωρ, τους πέταξαν μέσα στα πηγάδια για να τα βρουν και τα δύο.